Να ζήσεις μόνο μια αυγή, τόση ζωή σε φτάνει. Ροδοπανθή πολύ καιρό την ομορφιά του χάνει. Ονομάζομαι Κυριάκος Παπαδόπουλος και είμαι γεννημένος στα Χανιά της Κρήτης. Αγαπώ πολύ τη φύση της Κρήτης. Οι βόλτες στα βουνά και στη θάλασσα είναι για μένα πηγές ενέργειας και έμπνευσης. Από μικρός η ζωή μου είναι στενά συνδεδεμένη με τα τοπικά έθιμα και τις παρέες. Παραπονού με του καιρού που φεύγει μάνι μάνι. Κι είναι θυμιές πολλές που μια ζωή δε βάνει. Η σχέση μου με το μαχαίρι ξεκίνησε το 2011 και από τότε έχω αφοσιωθεί πλήρως στη δουλειά μου ως μαχαιροποιός. Να κατέχα από που περνά ο χρόνος και διαβαίνει. Να τον επλήγωνα βαριά, σιγά σιγά να πιένει. Για εμένα το μαχαίρι είναι παραπάνω από ένα εργαλείο. Είναι σύμβολο της κρητικής κουλτούρας και παράδοσης. Ήθελα και να κατέχα οι χρόνοι που περνούνε. Ανεμποθαίνουνε κι αυτοί, είπαν αλλού και ζουνε. Η ζωή του μαχαιροποιού δεν είναι απλώς μια τέχνη, αλλά ένας δρόμος που απαιτεί υπομονή, μεράκι και αφοσίωση.